Ρε φίλε, με πήραξε αυτό. Σου έκανε κάποιο κάτι. Με πήραξε αυτό που μου πες πολύ. Αλήθεια. Το λέω για χαλώνα και μου τη λες. Δεν το καταλαβαίνεις εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να έχεις νεύρο οτιδήποτε. Μου μίλησε πάρα πολύ απότομα. Νίκο μου, έτσι το πήρες εσύ. Δεν σου μίλησε απότομα, απλά εκείνη τη στιγμή. Λέω τη γνώμη μου επειδή βλέπω τη φάτσα της Ιωάννας. Να το βάλω να κάτσω στο σμήραμα. Αυτό αφορούσε εμένα τη Σόνια και τη. Εδώ είμαι σε μια ομάδα. Και το Βάσο. Όταν βλέπω μια κοπέλα, την πείραξε. Δεν είμαι τρελός, το είδα. Ποια κοπέλα? Ιωάννα. Έμεινε εν τέλει η Ιωάννα να κοιμηθεί με το Βάσο. Κατάλαβα ότι η Ιωάννα δεν ήθελε από το ύφος της και η κοπέλα έφευγε εκείνη την ώρα, πήγαινε να παίξει το παιχνίδι. Και της λέω: εσύ μπορεί να αισθάνεται άσχημα, μπορεί να μην θέλει, είναι δικαίωμά της. Εσύ μην μιλάς, μην ασχολείσαι, είναι δικό μας θέμα. Ήθελε ο Βάσος να έρθει στη σκηνή μας. Και οπότε το θέμα αφορούσε εμένα, τη Σόνια και το Βάσο. Ναι, οπότε εκείνη τη στιγμή σου λέω: Νίκο, μην απ' έξω, γιατί αυτό το θέμα αφορά εμάς. Ναι, δεν σου μίλησε απότομα. Μου λες δεν σε αφορά. Δεν μου πες μην απ' έξω, δεν σε αφορά. Ναι. Αυτό με πείραξε γιατί μου Μα ήταν πραγματικότητα ότι δεν σε αφορά. Δεν στο είπαμε στη. Δεν μου το πες με χαμόγελο, αλήθεια. Μπορεί να είναι από την αφαγή, αλήθεια, μπορεί να είναι από νεύρα. Δεν μπορώ να. Ναι, εντάξει. Είναι πραγματικά όλο αυτό. Δεν έχω κάποιο θέμα με σένα. Είπα μια πρόταση. Ρε, εσείς ξεκολλάτε. Ο καθένας έχει τις δικές του ανάγκες. Γενικά δεν είναι είμαστε κουρασμένοι. Δεν έχουμε φάει τίποτα. Δεν έχουμε κάνει μπάνιο 2 μέρες. Και εγώ θέλω να κάνω μπάνιο. Ρε φίλε, θα λερωθώ όλη μέρα. Καταλαβαίνω τις ανάγκες κάθε γυναίκας. Λύθηκε το θέμα. Ναι. Είμαστε όλοι πάρα πολύ κουρασμένοι και σε συνδυασμό με την αφαγία και την ταλαιπωρία, εντάξει, σίγουρα τα νεύρα σε κάποιους είναι τσιτωμένα. Και μπορεί να πιαστεί κάποιος με το παραμικρό, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Ό,τι θα πω μέσα. Γιατί λύνονται έτσι. Αλήθεια σου, στεναχωρήθηκα, γιατί έβλεπα και το Μίτσο και του λέω: μπρο, άμα εμείς φούμε και πάμε ήττα, θα βγούμε σε έντρα. Με τι, μου λες με όλη αυτή τη φάση. Και για τα δύο θέματα. Χωρίζαμε δουλειές. Και λες να κάνουμε μπάνιο. Εγώ το. Τώρα κατάλαβα τι εννοώ. Ναι, μπορεί να το πεις κατά λάθος, αλήθεια. Όχι, δεν είπα κατά λάθος. Έχουμε να κάνουμε μπάνιο 2 μέρες, έχουμε κάνει μπάνιο στη Λίμνη. Δεν είχαμε πού να κοιμηθούμε. Άφησε με λίγο. Να ολοκληρώσω και θα σε καλύψω, πίστεψέ με. Τη στιγμή εκείνη λοιπόν λέω: παιδιά, όταν τελειώσουν οι δουλειές, αν δεν μας πάρουν. Το είπα, δεν το άκουσες. Δεν μπορεί να με ξανά τόσο πολύ. Τι να σου πω, και το απάντησα. Βρε, δεν το είπα, σου λέω. Λες να έλεγα να αφήσουμε τις δουλειές για να πάμε για μπάνιο. Και βασικά καλό θα είναι, παιδιά, όταν τα τελειώσουμε όλα αυτά, να κάνουμε ένα μπάνιο. Δεν έχουμε κάνει 2 μέρες. Αν μας πάρουν μετά για αγώνισμα και μας γυρίσουν βράδυ, πάλι θα κρυώνουμε και πάλι δεν θα κάνουμε μπάνιο. Δεν θα κάνουμε πριν να ζητάμε νερό. Τουλάχιστον, ναι. Οπότε τη φωτιά όντως πρέπει να κυριεύει. Εννοείται ότι θα ζητάμε νερό και να κάνουμε, αλλά έχουμε να κάνουμε 2 μέρες. Είμαστε από τη Λίμνη. Να τελειώσουμε όλες τις σκηνές, παιδιά, πρώτα. Δεν γίνεται. Απλά είπα να προλάβουμε να είναι μεσημέρι, γιατί άμα ανοιχτώσει και έχει κρύο, δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε μπάνιο όπως πάλι σήμερα δεν θα το κάνουμε. Και τι σου είπα, ότι δεν πρόκειται να προλάβουμε, γιατί κάποια από όλοι θα βγει. Κάτι και τι σου είπα, αν δεν προλάβουμε, δεν προλάβαμε. Τι θα κάνουμε τώρα. Δεν μου μετά. Αν ένα από τα κορίτσια, επειδή είμαστε γυναίκες, θέλει κάποια στιγμή να κάνει ένα μπάνιο, μπορούμε σίγουρα, ειδικά σήμερα που ήταν μια μέρα αναμπουμπούλας, να την αφήσουμε να πάει να κάνει ένα μπάνιο 10 λεπτά. Κάτσε να τελειώσουμε τα πάντα. Ναι. Να τελειώσουμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Έχεις δημιουργήσει ένα θέμα το οποίο αυτό έγινε στο μυαλό σου. Δεν έγινε ποτέ στην πραγματικότητα. Είμαι τρελός, πάω και τα κάνω μόνος μου δηλαδή. Δεν ξέρω. Και καπάκια. Εντάξει, το γελάκι, το ελληνικό τώρα, άστο, ξέρω εγώ αν είμαι. Δεν ξέρω, αλήθεια. Εκεί γιατί μου είπες αυτό το πράγμα, σταμάτη να μιλάς. Το είπαμε 1-2. Μιλήσεις διαφορετικά. Ανέλησε ένα θέμα και έλα εδώ αν θες να μιλήσουμε. Σα είπα 1-1 πριν. Αυτό με το μπάνιο, σου ξαναλέω, και αύριο το ίδιο θα έκανα. Θα σας έλεγα, παιδιά, όταν τελειώσουμε τις δουλειές, να κάνουμε ένα μπάνιο όσο έχει ήλιο. Ήταν αυτός ο τρόπος, έτσι όπως μου το λες τώρα, με αυτόν τον τρόπο το είπες μέσα. Δεν το είπα σε σένα προσωπικά καταρχήν, το είπα σε άλλους. Όχι, ήμασταν όλοι μαζεμένοι και χωρίζαμε τις δουλειές. Θέλεις να κάνεις κάποιο θέμα έτσι για να έχουμε έτσι. Δεν να έχω ανάγκη να έτσι. θέμα. Γιατί έχουμε πέσει λίγο, μάλλον. Η Λαρού από την ώρα που θα σηκωθεί μέχρι να θα κοιμηθεί, θα τρέμει. Θα κρυώνει. Θα θέλει να κάνει μπάνιο. Από το κρύο κάνουμε μπάνιο ξαφνικά, αλλάζοντας συναισθήματα. Θα κάθεται και το βράδυ θα είναι πάλι κουρασμένη. Εδώ γίνεται, φίλε, συγγνώμη. Ήρθες να πιάσεις ένα σκηνή να δέσεις. Αυτό θέλεις έτσι. Μαγείρεψε. Πήγα και έκοψα φασολάκια, τάισα τα ζώα. Τι εννοείς. Τα ζώα έχουν τροφή κάτω, μια χαρά έχουν τα ζώα τροφή κάτω. Τις δουλειές το πρωί δεν τις μοιράσαμε, δεν μαζευτήκαμε και είπαμε. Έπλυνα τα πιάτα όλα. Έπλυνα τα πιάτα όλη την κουζίνα. Τι εννοείς τι δεν έκανα. 3 φορές ως τώρα χωρίς λόγο. Τις δουλειές όμως το πρωί μαζευτήκαμε όλοι μαζί για αυτό το λόγο, για να χωρίσουμε πόστα. Αυτό σημαίνει χωρίσουμε. Χωρίσαμε κάτι. Δεν χωρίσαμε. Δεν πιστεύω ότι κάναμε πιο σημαντικές δουλειές. Γιατί προφανώς οι γυναίκες δεν έχουν την ίδια μυϊκότητα, όχι ότι εγώ με κανένα τρελά μπρατσαράζ, δεν το λέω γι' αυτό. Δεν έχουν την ίδια μυϊκότητα, δεν μπορεί η κοπέλα να πάρει ένα ξύλο, αλλά μπορεί να είναι από κάτω, να μου κρατήσει τη σκάλα. Γιατί αν πέσω και χτυπήσω, καλά, δεν νομίζω να την πολύ νοιάζει κιόλας. Αν πέσω και χτυπήσω, κράτα τη σκάλα τουλάχιστον, ρε φίλε, δεν είναι κάτι, κράτα τη σκάλα. Ήσουνα το πρωί μαζί μας. Όταν μοιράζαμε τις δουλειές ήσουνα. Όταν μοιράζαμε τις δουλειές.
Όλοι ήμασταν. Ωραία. Όλοι ήμασταν. Ωραία, άρα Ρε, με πάτε να με θες την πλάκα μου Βρενίκο, κάνεις. Τι τη είπα. στιγμή που Όλοι ρωτάω ποιοι μπορούν να πάνε στις σκηνές, ποιοι σήκωσαν χέρια. Χέρια. Κάναμε έτσι. Σηκώσαμε χέρια. Ναι. Μπορεί να κάνει κάποια στιγμή Κάναμε που να έτσι. έχει πάει πάνω. Εγώ μπορώ να το πω πιο απλά. Όλο το πράγμα. Όχι, περίμενε. Απάντησέ μου σε παρακαλώ σε αυτό. Χωρίσαμε να δουλειές. σου Δεν πω θυμάμαι κάτι. για το χέρι ότι χωρίσαμε δουλειές, ότι 2 άτομα θα πάνε για αυτό. λάτζα, 2 θα πάνε Αυτό. στο μποστάνι Ωραία. και όσοι μένουν θα γυρίσουν σε εμά. Και η Λαρού θα είναι εκεί στη Στην κουζίνα. κουζίνα. Είπαμε ότι θα πλύνει τα πιάτα. Αυτό ήταν μόνο να κάνεις εσύ. Τι εννοείς μόνο. Τι λέει. Ωραία, όμως αυτή τη δουλειά είχε να κάνει. Σίγουρα κουράστηκαν πολύ περισσότερο. Ήτανε σκηνή, ήτανε χτύπημα, σφυριά, όλα αυτά. Οκ, δεν λέει κανείς το αντίθετο, αλλά μη μου μηδενίζεις και αυτό που κάνω. Πάμε καλά. Δες, αυτή εδώ πέρα θεωρητικά είναι μια πλημμένη κουζίνα. Φύγανε 4 ποτήρια, 3 πιάτα. Το πυρήνουμε εγώ το έπλυνα, ήταν παραδειγμένο πάνω. Τη βλέπεις αυτή την κουζίνα, εσύ τακτοποιημένη. Ρε χάνεις, αυτό έγινε το κάνεις- μιλά μεσημέρι. καλύτερα. Δεν θα προσβάλλεις. Μιλάς Αυτό άσχημα, έγινε το μην είμαστε μεσημέρι. Μιλάς άσχημα Άκου, μόνο. δεν μπαίνω σε αυτό. Αυτό κάνεις. Δεν μπορείς να μπεις, γιατί αυτό έκανες και το απόγευμα. Πίστευε ό,τι Εσύ κάτσε θες. στην άκρη. Θα μου πεις εσύ, Δεν εσύ συνεχίζω. κάτσε στην άκρη. Δεν συνεχίζω. Άλλο. Δεν χρειάζεται να συνεχίσεις. Σηκώνω λευκή δεν σε σημαία. βλέπω. Κάνε πραγματικά. Το χάσανε. Άκου τι γίνεται πάνω. Δεύτερη μέρα και είμαστε έτσι. Δεν μπορώ να με. Δεν κάνει, με κοροϊδεύει, μου μίλησε άσχημα. Εδώ ήσουν φίλια και δεν το λες. Δεν το λες. Πότε. Εδώ ήσουν και μίλησα απότομα και άσχημα και μου λες Νίκο, άστο, δεν Λέω πειράζει. ηρεμήστε. Όταν μου λες 3 φορές χωρίς να σου πω τίποτα Μα και μου έχεις πει πόσα σου είπα πράγματα. γενικά Μου ότι έχεις μια πει δεν έχω κάνει κοπελίτσα. τίποτα. Μου είπες ότι δεν Να το έκανα τελειώσουμε τίποτα. για να Μου είπες ότι. μαγειρέψουμε. Είπες ότι δεν θες να κοιμηθεί τρίτο άτομο μαζί σου στη σκηνή, ναι ή όχι. Όποιος ανοίγουμε πρέπει να τέταρτο κοιμηθεί, θέμα. τα λες Είναι από πίσω, δικαίωμά πες από μπροστά τους. που θες. Ποια μπροστά, ρε, γιατί είσαι σπάσου στη σκηνή μου, γιατί να το κουβεντιάσουμε Τι, ποια σκηνή σου, ρε, ολονών οι σκηνές. Τα βγάζουμε και τα κάνουμε. Ποιος Ολονών οι είπε, σκηνές. θα έρθεις να κοιμάσαι εδώ πέρα όπως θέλεις και ό,τι θέλεις. Θα μας τρελάνεις τώρα. Μα Θα είναι σέβεσαι και τους διπλές οι άλλους. σκηνές, ρε Νίκο. Διπλές. Μόλις αυτοπυρβολίστηκα, πέθανα. Αν έρθει τρίτη κοπέλα μαζί σου, τι έγινε. Μα θα πας είναι να Θα δικαίωμα του κουβεντιάσουμε καθενός. σένα για το ποιος θα κοιμηθεί στη σκηνή μου. Πιστεύω ο Νίκος ότι με τον τρόπο του έχασε το δίκιο του. Νευρίασε και μιλούσε απότομα. Δεν μπορώ να διαχειριστώ τέτοιες συμπεριφορές. Όχι από τον Νίκο, ότι νευρίασε, προφανώς νευρίασε. Και εγώ όταν νευριάζω, και εγώ χάνω το δίκιο μου. Συγγνώμη λίγο, να μιλήσω εγώ, επειδή δεν ξέρω τι έγινε και απλά έχω Τέταρτο τακτικά θέμα μου. ανοίγουμε. Εγώ σήμερα και άλλο έχω πάθει κεφαλαίο μια ψαχαρί. ηλίαση, είμαι Θες έτσι να όλη τη κοιμηθούμε μέρα. μαζί. Παιδιά, λοιπόν, Κοίτα το ύφος του. Βάσο, σε παρακαλώ, άσε με λίγο να μιλήσω. Έλα, σε αφήνω. Φάει το καροτάκι Εγώ σου. με τη Σόνια, Λίγο τρώω την την πλάκη. Λαρού και τα κορίτσια και την Ελένη και την Ειρήνη είχαμε συζητήσει για το πώς θα κοιμηθούμε. Προσπάθησα να σου βρω Προσπάθησε λύση. να μου βρει λύση. Προσπάθησε να μου βρει λύση. Εγώ, αφού από τη στιγμή που οι άλλες οι κοπέλες για τους Δεν δικούς τους θέλουνε. λόγους δεν θέλουν να κοιμηθούν με κάποιο αγόρι, θα κοιμηθώ εγώ με τον Βάσο. Οκ, και εγώ δεν ήθελα. Υπάρχει δυνατότητα αλλά να κοιμηθούν 3 κορίτσια στη θες σκηνή. να σταματήσεις λίγο γιατί μιλάω και με διακόπτεις. Αρχικά δεν είναι δική σου δουλειά αυτό. Αυτό θα το αποφασίσει η Δεν Ιωάννα. στο Σόνια, πίσω. Σόνια, Αυτό έτσι να κοιτάξει. Όχι, Σόνια, απλά 100% να μην- με φωνάξει. μην το Εμένα η μέρα μου Μην δεν το γυρνάει συνεχίζεις, γύρω έχεις- σου. Όχι, μην το συνεχίζεις, Ρησέ, γιατί δεν είναι υγιές αυτό που Ξέρουμε κάνεις. και πολύ βίαιο. Και Εμένα, πολύ καλά, οι δύο. πολύ Άκου, καλά δεν ξέρεις. ξέρω και Θες να ούτε σου πω θέλω να χήμα ξέρω. τώρα. Έτσι όπως Θες φέρεσαι. να σου πω χήμα. Έχει συμβεί κάτι θέλεις να σου πω άλλο. χήμα. Δεν αλήθεια. ξέρω τι έχει συμβεί, αλήθεια. Αυτό που πιστεύω είναι ότι ίσως ο Νίκος με τη Λαρού έχει κάτι άλλο και ρωτούσα συνέχεια υπάρχει κάτι άλλο πίσω από αυτό γιατί δεν καταλαβαίνω αυτό το ξέσπασμα έτσι ξαφνικά.